Φίλες μου, καλημέρα. Σήμερα θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για το πώς προσαρμόζουμε ένα κέντημα, τη φωτοτυπία, με τα υπάρχον μέτρα του κεντήματος. Λοιπόν, δεν ξέρω αν το είχατε καταλάβει όταν το έγραψα, αν το έδωσα να το καταλάβετε σωστά. Αυτό προσαρμόζεται καθαρά στο φωτοτυπικό. Αλλά πριν πάω στο φωτοτυπικό, σαν πρώτη φορά όταν ξεκινάω να κεντήσω ένα λασέ, κάνω ένα πολύ μικρό δειγματάκι. Μία μαργαρίτα, οτιδήποτε, το κεντάω σε ένα ύφασμα επάνω, το τρυπώνω, το κεντάω για να δω πόσο μπάσιμο θα κάνει, πόσο θα μαζέψει δηλαδή. Παράδειγμα, αν η μαργαρίτα μου την έχω ζωγραφισμένη 15 εκατοστά, όταν το κεντήσω και μετά μου βγει 14,5 ή 14, σημαίνει ότι το σφίξιμο που κάνω της κλωστής μου μου μαζεύει το κέντημα μισό με 1 εκατοστό από το υπάρχον, από τις ποθητές διαστάσεις. Λοιπόν, οπότε όταν πάω στο φωτοτυπικό, παράδειγμα το συγκεκριμένο κέντημα που έχω μπροστά μου, είναι 44 εκατοστά το φάρδος του. Εδώ, είναι 44 εκατοστά το φάρδος του. Εγώ δούλεψα 2 γλώσσες επάνω στο κέντημα. Λοιπόν, έπρεπε να βγούνε καθαρά 22 εκατοστά η μία η γλώσσα. Οπότε, επειδή το δικό μου μπάσιμο είναι περίπου 3 με 4 χιλιοστά, οπότε όταν πήγα να το βγάλω φωτοτυπία, αντί να το βγάλω 22 ακριβώς, το έβγαλα 22 και 3 ή 4 ανάλογα με το μπάσιμό μου, τα χιλιοστά που χρειαζόμουν. Οπότε, όταν το ζωγράφισα μάλλον και το κέντησα, έκανε τα δικά του τα μπασίματα, αυτά που έπρεπε να γίνουνε, και όταν το σιδέρωσα και το ξύλωσα από το ύφασμα, μου βγήκε ακριβώς 44 εκατοστά όσο ήθελα για να είναι τα εκατοστά του κεντήματος. Οπότε όταν το έραψα και μετά, αν προσέξετε, δεν μου μαζεύει από πουθενά το κέντημα. Ούτε το κέντημα, ούτε η δαντέλα. Που σημαίνει ότι τα μέτρα του από τη στιγμή που μου βγήκανε κανονικότατα, δεν υπάρχει φόβος ούτε το κέντημα να μου σουρώσει, ούτε η δαντέλα να μου τραβάει. Όσο αφορά τώρα τις διαστάσεις που με ρωτούσατε, αυτά, δεν έχω να πω κάτι περισσότερο. Ελπίζω να έχω βοηθήσει αρκετά. Ό,τι δεν έχετε καταλάβει μπορείτε να με ρωτήσετε και ό,τι μπορώ να εξηγήσω θα το κάνω. Αυτά για σήμερα. Λοιπόν, σας εύχομαι μία πολύ χαρούμενη ημέρα. Εύχομαι οι φωτιές μας να σβήσουν γρήγορα και να είμαστε όλοι με χαμόγελα και αγάπη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα.